Καλημέρα από τον Μπίλι. Και από μένα. Από την όμορφη μας αυλή. Με πρωινό καφέ, φίλτρου πάντα. Είστε καλά? Εμείς καλά, ξεκινήσαμε όμορφα τη δροσιά μας. Έχει δροσιά σήμερα η Ρόδος. Ναι, ωραία είναι. Ειδικά το πρωί. Ναι. Εμείς μόλις πριν Ο 20 λεπτά Μπιλάκος. ξυπνήσαμε. Και μας ήρθε και μας έκανε χαδάκια ο Μπίλις. Μπίλι. Η Αναστασία εδώ. Σήμερα εμείς ξυπνήσαμε πριν 20 λεπτάκια και τώρα θα κάτσουμε, όπως είπε και η μαμά μου, έτσι λίγο στην αυλή μας, επειδή είναι πάρα πολύ ωραία. Μετά θα ετοιμαστούμε και θα πάμε στη βόλτα και μετά θα πάμε στη θάλασσα, όχι για μπάνιο, για περπάτημα, και θα κάνουμε και εκεί πέρα ένα βίντεο, γι' αυτό να μην χάσετε το επόμενο μας βίντεο. Και αν σας αρέσει αυτό το σημείο, κάντε και ένα like για να δω πώς συμφωνείτε. Γεια σας, ευχαριστούμε πολύ. Μπίλι. Έλα, Μπίλι, πρέπει να κοιτάξεις εδώ. Τα παιδιά κοίτα. Τι είναι ένα κούκλο. Καλημέρα. Γεια σας.